Να ξεκινήσουμε με κάτι το οποίο είχαμε πει και νωρίτερα, αλλά υπάρχει και μια ακόμη μικρή εξέλιξη, ναι. Ότι από το λιμενικό σώμα δεν επιβεβαιώνεται, τουλάχιστον μέχρι αυτή την ώρα, ότι η Λάμψη, η οποία λέει ότι υπάρχει, την είδε ένας καπετάνιος ο οποίος... Η μαρτυρία αυτή, ναι. Η μαρτυρία ακριβώς. Δεν επιβεβαιώνεται από το ελληνικό λιμενικό σώμα. Αυτή είναι η τελευταία εξέλιξη. Τώρα, σε ό,τι αφορά τις επικοινωνίες. Τελευταία επικοινωνία με την Αθήνα, το αεροσκάφος, είχε στις 2:55. Στις 3:37 η Αθήνα βάζει, τοποθετεί το Airbus της Αιγύπτου σε φάση αβεβαιότητας. Και στις 3:41 σε κατάσταση κινδύνου. Αμέσως δόθηκε εντολή σε ελληνικό, σε 130, να απογειωθεί, να πάει στην περιοχή που χάθηκε το στίγμα, δηλαδή που εφάπτονται τα τρία FIR Αθήνας, Κύπρου και Ελλάδας, Κύπρου και Αιγύπτου, και να ξεκινήσει να πραγματοποιεί έρευνες μέσα στη νύχτα. Οπότε καταλαβαίνεις ότι έγιναν και χρήση ναυτικών φωτοβολίδων από το C-130 εκείνη την ώρα. Τώρα, σε ό,τι αφορά τα ελληνικά μέσα στα οποία δόθηκαν εντολή, είναι ακόμη ένα C-130, δύο ελικόπτερα, ένα από τη Ρόδο, μεταστάθμευσε από τη Ρόδο στην Κάρπαθο, και ένα Seahawk του πολεμικού ναυτικού απογειώθηκε από το Κοτρώνη, και τα δύο με διασωστικά διαμορφωμένα, ώστε αν τυχόν χρειαστεί επιχείρηση έρευνας και διάσωσης ή ακόμη και περισυλλογής συντριμμιών από τη θάλασσα, να μπορούν να βοηθήσουν και αυτά. Γι' αυτό το λόγο ακριβώς σπέβδει και στην περιοχή των ερευνών, δηλαδή 130 ναυτικά μίλια από την νοτιοανατολικά της Καρπάθου, και η φρεγάτα του πολεμικού ναυτικού Νικηφόρος Φωκάς, που πήρε και αυτή εντολή από την Ελλάδα. Αυτά είναι τα μέσα τα οποία παίρνουν μέρος μέχρι στιγμής, και βεβαίως είναι οτιδήποτε άλλο χρειαστεί, η χώρα μας είναι έτοιμη να συνδράμει τις αρχές της Αιγύπτου. Γιώργο, σε ευχαριστούμε, Γιώργο, και πάλι. Τώρα.